Βρισκόμαστε στο σπίτι της γης. Για να δούμε τι είναι αυτό το σπίτι και τι έχει φιλοξενεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλές γιορτές. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε φρέσκα φρούτα, ξηρούς καρπούς, τους οποίους τους δίνουμε στους γονείς να μπορέσουν... Ναι, ακριβώς. Ό,τι βγάζει γη. Ναι. Και μπορούν με τα παιδιά τους να τα καθαρίζουν, να βοηθάνε τα παιδιά, τους γονείς και να απολαμβάνουν ένα χυμό ή ξηρούς καρπούς. Ξηροί καρποί βέβαια με τη φλούδα, τα καθαρίζουν τα παιδιά μαζί με τους γονείς και κάνουν το χυμό μόνοι τους. Ωραία, ευχαριστούμε. Ζαχαρούλα λέει εδώ. Τι ακριβώς είναι η ζαχαρούλα? Η ζαχαρούλα έχει διάφορα εδέσματα. Έχει κουραμπιέδες, μελομακάρονα, κωνσταντινάτα, χαλβά. Και τι ακριβώς κάνετε εσείς εδώ? Εδώ προσφέρουμε στον κόσμο ό,τι θέλει να πάρει. Ναι, γεια σας. Από το χριστουγεννιάτικο χωριό του κόσμου, στην Κατερίνη, καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει να απολαύσει όλο αυτό που έχουμε δημιουργήσει εμείς οι εθελοντές, μόνοι μας, χωρίς τη βοήθεια κάποιου φορέα, και μπορούν οι άνθρωποι που έρχονται, παραλαμβάνουν ένα χαρτάκι από την είσοδο, και το οποίο έχει 3 τετραγωνάκια, και μπορούν να πάνε σε 3 σπιτάκια. Στο σπιτάκι της γης να πάρουν φρούτα, ξηρούς καρπούς. Στο δικό μας τη ζαχαρούλα να πάρουν εδέσματα, γλυκίσματα. Και στο σπιτάκι της Παπαδούλας όπου μπορούν να παραλάβουν popcorn για τα παιδιά αυτά. Σβήνουμε στο κάθε κουτάκι, βάζουμε ένα χ, ώστε να μην ξαναέρχονται συνέχεια και συνέχεια. Καταλαβαίνετε. Οι μεγάλοι μπορούν να επισκεφτούν την κουζίνα της γιαγιάς, όπου είναι η φασολάδα, ένα παραδοσιακό ελληνικό φαγητό, τον καφέ και το τσάι στον καφενέ. Και φυσικά χωρίς είσοδο. Η είσοδος είναι 2 κιλά τρόφιμα κατά άτομο και όποιος δεν μπορεί να φέρει κάποια ποσότητα θα περάσει ελεύθερα. Τα τρόφιμα που παραλαμβάνουμε είναι για το κοινωνικό παντοπολείο της εθελοντικής ομάδας. Παπαδούλες διαβάζουμε, αλλά παπάδες δεν βλέπουμε. Για πείτε μας τι κάνετε εσείς εδώ. Popcorn φτιάχνουμε. Τα λέμε και πατλάκια, γιατί πατλακίζουνε, σκάνε. Έτσι σε λίγο θα αρχίζουν να σκάνε, είναι η δεύτερη δόση που κάνουμε. Από την παραγωγή κατευθείαν στην κατανάλωση. Να σας δώσουμε και εσάς ζεστές. Έρχονται και οι μεγάλοι και οι πιτσιρικάδες. Έχουν το κουπόνι τους, παίρνουν στο χωνάκι τις παπαδούλες, ζεστές. Σημειώνουμε ότι τις έχουν παραλάβει και πηγαίνουν σε κάποιο άλλο σπιτάκι να πάρουν γλυκά, οτιδήποτε. Σφεντόνα, άλλο πρωτότυπο όνομα. Για πείτε μας εδώ τι γίνεται ακριβώς. Εδώ σήμερα δεν θα παίξουμε με τη σφεντόνα, θα παίξουμε με το φυσοκάλαμο. Τα παιδιά θα προσπαθήσουν να ρίξουν στα μπαλόνια στόχους και να τα σκάσουν. Και έτσι θα κερδίσουν κάποιο παιχνίδι της επιλογής τους. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές. Κρικάκια λέει εδώ, για να δούμε τι ακριβώς θα μας πει εδώ ο κύριος, τι ακριβώς κάνουμε. Με το που έρχεται ένα παιδάκι και έχει το κουπόνι, το οποίο παίρνει βέβαια αφού παραδοθούν τρόφιμα ή φάρμακα στην είσοδο, με το κουπονάκι αυτό λοιπόν έρχεται να παίξει. Εάν καταφέρει και βάλει το κρικάκι μέσα στο μπουκάλι, σφραγίζουμε το κουπονάκι του και πάει και κερδίζει ένα δωράκι από το άλλο περίπτερο απέναντι.
Μάλιστα, εσείς είστε εθελοντής. Ναι, εθελοντές είμαστε όλοι. Ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές. Καλά. Η κουζίνα της γιαγιάς, αλλά μόνο γιαγιά δεν βλέπουμε εδώ μέσα. Για πείτε μας εδώ τι ακριβώς συμβαίνει. Φυσικά η κλασική κουζίνα της γιαγιάς. Ναι. Πείτε μας τι ακριβώς γίνεται εδώ. Εδώ έχουμε τη φασολάδα σήμερα, έρχεται ο κόσμος, μοιράζουμε όποιος θέλει φασολάδα, ελίτσες. Και κάθε μέρα έχει διαφορετικό φαγητό ή κάθε μέρα φασολάδα? Μέρα διαφορετικό. Δηλαδή αύριο θα έχουμε ρεβίθια παράδειγμα. Ρεβίθια, ναι. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Φτάσαμε και στον καφενέ. Για πείτε μας εδώ στον καφενέ, τι ακριβώς κάνετε? Τσάι, καφέ. Ναι, λίγο, γυρίστε λίγο να μιλήσουμε στο... Τσάι, καφέ. Τι καφέ, τι είδους καφέ έχετε, μόνο ελληνικό ή γενικό? Φίλτρο ελληνικό. Ζεστό κρασί. Στο κρασί, πολύ γερμανικό αυτό. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μωρά θέλετε. Για πες μου λίγο, πώς φαίνεται μέχρι στιγμής στο χωριό? Είναι πολύ όμορφο. Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ και εύχομαι να καθιερωθεί και να βοηθάμε τον κόσμο έτσι με τόσο σωρός τρόπους. Καλησπέρα σας. Για πείτε μου εδώ, τι είναι το ταμείο, είναι ακριβώς εδώ? Ίσως. Μάλιστα. Τι κάνετε ακριβώς εδώ? Εδώ παραλαμβάνουμε τα τρόφιμα που μας δίνουν, που προσφέρουν οι επισκέπτες και τους δίνουμε ένα κουπόνι για να μπορούν να πάνε στα διάφορα σπιτάκια. Κάποια δεν είναι. Στην κυρία. Λοιπόν, Ελπίζουμε να έχουμε πολύ κόσμο σήμερα. Είναι πάρα πολύ ωραίο το χωριό μας. Είναι μια προσπάθεια που κάναμε όλοι οι εθελοντές. ο κάθε ένας επισκέπτης λοιπόν πρέπει να φέρνει 2 κιλά τρόφιμα, Τρόφιμα και θα παίρνει στα 2 κιλά ένα κουπονάκι με το οποίο θα μπορεί να... 2 κιλά φάρμακα. Όχι, κάποια φάρμακα. Ή μπορεί, αν δεν θέλει να δώσει τρόφιμα, να δίνει κάποια χρήματα όσα θέλει για τους γιατρούς του κόσμου και να παίρνει την απόδειξή του. Και με το κουπονάκι που θα παίρνει θα μπορεί να πίνει κάτι, να τρώει από τα ωραία γλυκά που έχουν φτιάξει πάλι οι εθελοντές. Επειδή σήμερα είναι η πρώτη σας μέρα και επειδή αυτό θα βγει αύριο και όλα θα είναι στον αέρα, να ξέρει ο κόσμος που θα επισκεφτεί τι θα περιμένει και τι. Κάτι πολύ σημαντικό, ότι αν κάποιος δεν έχει τρόφιμα μπορεί να περάσει, απλά δεν θα κεραστεί από τα... Άρα δεν είναι υποχρεωτική. Δεν είναι υποχρεωτική, μπορεί να Κοιτάμε, απλώς λέμε αν θέλουν να φέρουν. Εδώ είναι ο Άι Βασίλης. Πού είναι ακριβώς ο Άι Βασίλης, για πείτε μου. Ο Βασίλης δεν έχει έρθει ακόμα. Εδώ πέρα τώρα τα παιδάκια γράφουν γράμμα στον Άι Βασίλη και μετά ο Άι Βασίλης θα τα πάρει μαζί του και αφού πάρουν και το πιστοποιητικό ότι ήταν φρόνημα παιδάκια φέτος, Το οποίο θα τους το δώσει ποιος? θα τους το δώσουν εκεί στις χειροτεχνίες που κάνουν. Θα πάρουν το πιστοποιητικό και ο Άγιος Βασίλης τότε θα τους φέρει το δώρο. Άρα δεν είναι το ταχυδρομείο του Άι Βασίλη. Το ταχυδρομείο του Άι Βασίλη. Εσείς είστε καλικάτζαροι. Εμείς είμαστε βοηθοί. Ευχαριστώ πολύ. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Εδώ που λέτε ότι βλέπουμε είναι το αράνι. Για να μπούμε μέσα να δούμε τι ακριβώς γίνεται μέσα σε αυτό το χώρο. Εσείς είστε που δίνετε τα πιστοποιητικά στους... Ναι, εγώ είμαι που πάνε μετά πιστοποιητικά. Έτσι ακριβώς. Αλλά τα γράμματα που θα στείλουν θα τα φέρουμε την πρωτοχρονιά, όχι από τώρα. Μάλιστα. Εσείς τώρα ήρθατε για αυτές... Ήρθατε από το Βόρειο Πόλο, ήρθατε τώρα για αυτές... Ναι, μιλάμε για πολύ κρύο. Πολύ κρύο και πέρα εδώ είναι η χαρά Θεού. Ναι. Και τι ακριβώς κάνετε εδώ τώρα, βγαίνετε? Εδώ θα έρθουν τα παιδάκια, θα τα δίνω δωράκι, καραμελίτσες. Και το πιστοποιητικό μισό. Το πιστοποιητικό θα τριγυρνάω και όπου βρίσκω παιδάκι καλό να είναι ήσυχο, γιατί πρέπει να είναι ήσυχα τα παιδάκια. Δεν μπορεί να, να κάνουν αταξίες. Εμάς θα μας δώσετε ένα πιστοποιητικό? Όχι. Γιατί δεν είστε παιδάκια εσείς. Ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Δεν είστε παιδάκι όμως, γιατί μπορεί. Πολύ θα το ήθελα, πιστέψτε με πάρα πολύ. Ναι, είναι εύκολο. Απλώς όταν θα αρχίσουν οι μουσικές και όλα αυτά δεν έχετε παρά χοροπηδάτε. Ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Καλά. Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο χριστουγεννιάτικο χωριό του κόσμου και στο Αράνι, στην αποθήκη. Δεν είναι το αράνι. Τι ακριβώς γίνεται εδώ, για πείτε μας. Εδώ γίνονται όλα τα πολιτιστικά δρόμενα, τα καλλιτεχνικά. Δηλαδή, στη γωνία που βλέπετε πίσω μου θα διαβάζονται παραμύθια, δραματοποίηση παραμυθιών, κουκλοθέατρο, παιδικό θέατρο και άλλα πολλά happening με τα μικρά παιδιά. Απέναντι ακριβώς θα γίνονται οι συναυλίες, χοροδίες, σύλλογοι που θα παρουσιάζουν πολλά γκρουπ τα κομμάτια τους, μουσικά δρόμενα. Και στο κέντρο ακριβώς, στο τζάκι μπροστά, είναι ο Άγιος Βασίλης. Καφέ πάνω. Για πες μας ακριβώς τι γίνεται εδώ πέρα, από αυτή τη μεριά του... Πώς το είπαμε, το μέρος αυτό? Σήμερα ξεκινάει το χριστουγεννιάτικο χωριό του κόσμου. Έτσι, η εθελοντική ομάδα «Ο Τόπος μου», πρωτοβουλία
στην οποία ανταποκρίθηκαν πάρα πολλοί πολίτες του τόπου, έτσι με πολλές εκδηλώσεις, ξύλινα σπιτάκια, όλο το project είναι χειροποίητο, έτσι με πολύ μεράκι. Καθημερινά θα έχει δραστηριότητες για τα παιδιά, παραμύθια, προβολές και φυσικά συμμετοχή χοροδιών, μουσικών σχημάτων. Σήμερα μάλιστα θα έχουμε το μουσικό γυμνάσιο, στη συνέχεια ντουέτο Νίκος Πολυζόπουλος, Ανδρέας Γιάκας και μετά τρίο Αλέξανδρος Καλυφατίδης, ο υποφαινόμενος, Αλέξης Καραβέργος και Βαγγέλης Μπουσμαλής, να γιορτάσουμε την έναρξη του χωριού. Θα συμμετέχουν και παιδιά, φαντάζομαι, σε αυτή την... Όλο το γεγονός είναι φτιαγμένο για τα παιδιά. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά και προσκαλούμε όλο τον κόσμο να περάσει να δει πώς είναι μέχρι τις 31 του μηνός. Σωστά, μας έχει καλέσει η εθελοντική ομάδα δράσης να συμμετάσχουμε σε αυτήν τη γιορτή της πόλης. Και εσείς όπου καλείστε φυσικά δίνετε το παρόν. Όποτε μπορούμε είμαστε πάντα παρόντες, ειδικά σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Η αποστολή σας είναι να προλάβετε τα χειρότερα, φαντάζομαι. Βέβαια ευχόμαστε να είμαστε πάντα αχρίαστοι. Άνεργοι. Έχουμε τη δυνατότητα, αν χρειαστεί, να κάνουμε το καλύτερο. Αλλά όπως είπατε και εσείς, το πιο σημαντικό είναι η πρόληψη. Άρα λοιπόν εσείς έχετε εδώ όλα τα μέσα που χρειάζονται σε περίπτωση που κούφια η ώρα που τα ακούει. Γίνει κάτι. Βεβαίως. Να το προλάβετε στο πρώτο επίπεδο τουλάχιστον. Έχουμε τον εξοπλισμό μας, έχουμε τον αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Οπότε μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε χρειαστεί, ακόμα και το πιο χειρότερο. Ευχαριστούμε πολύ, σας ευχαριστούμε που είστε εδώ και σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές. Και εμείς από τη μεριά μας ευχόμαστε καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Ήρθαμε και στις χειροτεχνίες. Πώς μας ήρθατε? Τι κάνετε εδώ εσείς ακριβώς? Εμείς εδώ πέρα είμαστε ένα εργαστήρι στο οποίο έρχονται τα παιδάκια και κάνουν χειροτεχνίες. Πρέπει να μάθουμε στα παιδάκια ότι αν δεν λερωθείς δεν διασκεδάζεις και ότι επίσης τα παιδάκια πρέπει να κάνουν τα δωράκια τους και όχι να τα αγοράζουν. Εξού και η ζωγραφία στο πρόσωπο, έτσι, άμα δεν λέω. Είμαι μοντέλο σήμερα, τι να κάνω. Τι ακριβώς κάνουμε εδώ πέρα? Εδώ κάνουμε πλαστοζυμαράκια. Εδώ πλάθουμε κουλουράκια με τα... Δεν πλάθουμε ακριβώς κουλουράκια, παίζουμε με το ζυμάρι. Είναι αλάτι και αλεύρι, είναι πάρα πολύ εύκολη κατασκευή. Τα παιδάκια παίζουν, μαθαίνουν να κάνουν μαγειρική στην ουσία με παιχνίδι και στο τέλος τα ψήνουμε και τα βάφουμε. Τα ψήνουμε κιόλας, έχουμε δυνατότητα. Να γίνονται. Ωραία. Και πάρα δίπλα ακριβώς τι γίνεται? Δίπλα τα βάφουμε. Είναι το ίδιο, απλά αυτό είναι ψημένο, το οποίο τώρα το βάφουν και θα το πάρουν. Θα γίνονται στολίδι. Και με το χρώμα επάνω είναι φαγώσιμο αυτό? Όχι, δεν τρώγεται. Είναι μόνο για να στολίσουμε το δέντρο. Να και ένας γνώριμος, τον είδαμε άδαθο πριν, τώρα θα σου δούμε και βαμμένο. Τώρα βγαίνω σε λίγο στο make-up. Τον ετοιμάζουμε. Εσύ είσαι τι μακιγέρ? Εγώ είμαι μακιγέρ. Η δική του ή γενικά η μακιγέρ εδώ του? Είμαι γενικά η μακιγέρ για σήμερα. Μάλιστα. Κάνετε τους ανθρώπους πιο χαρούμενους. Προσπαθούμε. Να σας όχι πιο. Ευχαριστώ πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Έχουμε κοντά μας έναν από τους υπεύθυνους, τον Ηλία του Ζουλακίδη, που είναι υπεύθυνος για όλο αυτό το πράγμα που βλέπετε εδώ γύρω. Θα μας πει δύο λόγια για την ιδέα και το τι ακριβώς γίνεται εδώ πέρα σήμερα. Και όχι μόνο σήμερα, φυσικά και καθ' όλη τη διάρκεια των Χριστουγέννων. Σωστά. Εγώ θα ξεκινήσω 2 χρόνια πριν. Πριν 2 χρόνια ο χώρος αυτός ρήμαζε. Ήταν ένα εγκαταλειμμένο τοπίο
μια κτηριακή εγκατάσταση μέσα από την οποία έβγαιναν φίδια, κυριολεκτό. Λοιπόν, πήραμε την πρωτοβουλία να προστατεύσουμε αυτόν τον χώρο, διότι εδώ και 12 χρόνια δεν χρησιμοποιείται πλέον, 14 συγκεκριμένα, με αποτέλεσμα ευτυχώς να υπάρξουν κάποιοι οι οποίοι άκουσαν όλα αυτά τα οποία τους είχαμε αναφέρει, μελέτησαν αυτά τα οποία έκανε η ομάδα στο παρελθόν και τελικά αποφάσισαν να μας παραχωρήσουν τον χώρο για τα επόμενα 5 χρόνια. Και σήμερα έχουμε χτίσει το χωριό εδώ πέρα. Έτσι ακριβώς. Πέρα από το κοινωνικό παντοπολείο, από το κοινωνικό ιατρείο, από όλες αυτές τις δράσεις. Τις γνωστές πια δράσεις της εθελοντικής ομάδας. Λοιπόν, έχουμε το χριστουγεννιάτικο χωριό. Για μένα το χριστουγεννιάτικο χωριό είναι μια ιδιαίτερη δράση η οποία έχει ξεπεράσει όλα αυτά τα οποία γνωρίζαμε στο παρελθόν από την εθελοντική ομάδα. Αυτή η δράση έχει έναν ως απότερο στόχο να ενώσει την πόλη. 257 εθελόντριες και εθελοντές θα δουλέψουν στο χωριό αυτό. Σήμερα, αυτή τη στιγμή, εργάζονται 70 άτομα. Έχουμε τόσο μεγάλη συμμετοχή. Μεγάλη συμμετοχή, ναι. Συνολικά θα χρειαστούν 1.350 βάρδιες, δηλαδή σε κάθε σπιτάκι βλέπετε 2 άτομα. Αυτές είναι 2 βάρδιες. Θα χρειαστούν 1.350 βάρδιες για να καλύψουμε τις ανάγκες του χωριού στις επόμενες 19 μέρες. Ήδη το 70% είναι καλυμμένο. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα, εντάξει. Από αύριο όμως, σήμερα ανοίξατε 5 η ώρα. Από αύριο όμως, θέλω να μου πεις, θα λειτουργεί όλη μέρα? Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, δεν λειτουργεί το απόγευμα και μετά? Ποιες ώρες θα μπορεί να είναι δεδομένο πότε θα λειτουργήσει. Έχει οριστεί. Το χωριό θα λειτουργεί 5 με 10 κάθε μέρα από σήμερα μέχρι και την 31η Δεκέμβρη, εκτός από την 17η, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, οι επόμενες μέρες, Δευτέρα την επόμενη εβδομάδα, θα δουλέψει μόνο το πρωί 10 με 1 για τα σχολεία. Ήδη έχουν δηλώσει περισσότερα από 40 σχολεία, 2.500 μαθήτριες και μαθητές που θα επισκεφτούν το χωριό. Πρωινές ώρες 10 με 1. Άρα λοιπόν μόνο αυτό το μικρό κομμάτι των 4 ημερών, ιδάλλως θα δουλεύει 5 με 10 κάθε μέρα. Ήδη μας έχουν πει στην είσοδο τι ακριβώς γίνεται και πώς μπορεί να περάσει. Θα ήθελα να τα πεις και εσύ μια φορά στον κόσμο που θα δει το βίντεο και θα θελήσει να περάσει από το χωριό να το δει, ρίξει μια ματιά. Λοιπόν, η είσοδος είναι ελεύθερη. Εδώ μπορεί να μπει ο καθένας και να απολαύσει τον Άι Βασίλη, το χριστουγεννιάτικο δέντρο, το εργαστήρι των Χριστουγέννων. Τα οποία τα περιηγηθήκαμε όλα, πρέπει βεβαίως, να παίξει στα παιχνίδια παντού. Δηλαδή το παιδί μπορεί να διασκεδάσει, να ανέβει στο έλκυθρο. Εδώ δεν χρειάζεσαι χρήματα. Λέμε στον κόσμο, αφήστε το πορτοφόλι στο σπίτι σας. Όμως, αυτοί οι οποίοι αποφάσισαν να στηρίξουν το κοινωνικό παντοπολείο, γιατί γι' αυτό γίνεται, και μας έφεραν 2 κιλά τρόφιμα, θέλουμε να τους πούμε ένα ευχαριστώ. Και τους δίνουμε μία μικρή χριστουγεννιάτικη κάρτα, η οποία έχει 3 κουτάκια. Με αυτά τα 3 κουτάκια μπορούν τα παιδιά ή ο κάτοχός της να πάει στη ζαχαρούλα και να πάρει ένα γκουραμπιέ. Να πάει στο popcorn, να πάει μία σακούλα popcorn. Ένα μικρό κερασματάκι, έτσι, να πάρει ένα κρασί. Έχουμε για μικρούς και μεγάλους να δώσουμε κάτι. Και προσέξτε, όλα αυτά από περισσότερες από 120 εταιρείες, επιχειρήσεις και πολίτες της πόλης μας, του νομού μας, οι οποίοι είχαν να προσφέρουν κάτι. Από το ειστέρημά τους. Είναι αξιοεπαίνω όλο αυτό. Αν δεν υπήρχε η στήριξη αυτή, πρώτον, των εθελοντριών και των εθελοντών και δεύτερον, όλων αυτών των επιχειρήσεων οι οποίες με υλικά αλλά και με την προσωπική εργασία κάποιοι πολίτες, δεν θα μπορούσε να στηθεί αυτό το χωριό. Εννοείται βεβαίως ότι το μεγάλο στήριγμά μας ήταν οι γιατροί του κόσμου, οι οποίοι δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει, εγώ οφείλω να το πω. Μπορούμε να κάνουμε και ένα άλλο ρεπορτάζ κάποια άλλη στιγμή για αυτό το θέμα, αλλά πες μας τώρα. Λοιπόν, ναι. Όχι, υπάρχουν περίεργοι οι οποίοι θα ρωτήσουν από πού βρήκαν τα λεφτά αυτοί και τα κάνανε αυτά, έτσι. Λοιπόν, αυτό το γνωρίζεις ότι το κάνουν πάντα. Το κάνουν, δεν πειράζει. Γι' αυτό, επειδή δεν θέλω να τους κρατώ σε αγωνία, να τους πω πού βρήκαμε τα λεφτά. Λοιπόν, το χωριό, τα σπιτάκια που βλέπετε, κόστησαν 5.800 ευρώ. Τα υλικά, τα ξύλα. Το άλλο είναι θελοντική δουλειά. Οι βίδες, έτσι. Αυτά τα χρήματα τα πλήρωσαν οι γιατροί του κόσμου. Και 3.000 ευρώ, 1.000 ευρώ κόστησε μόνο η βιβλιοθήκη, η ανταλλακτική βιβλιοθήκη. Αυτές τις 3.000 ευρώ για τα υπόλοιπα μας τα έχει δώσει ένας σύλλογος Ελλήνων από το Αμβούργο, ο οποίος έχει δρά με στόχο την ενίσχυση του κοινωνικού ιατρείου του ελληνικού στην Αθήνα. Ένα από τα μέλη της ομάδος αυτής είναι από τα Καταλόνια, από εδώ από την Κατερίνη. Και ερχόμενοι εδώ είδε τι κάνουμε και λέει παιδιά θα σας βοηθήσουμε κι εμείς.
Όλα τα παραστατικά είναι αναρτημένα στο διαδίκτυο, μπορεί να τα δει, ο καθένας να τα ελέγξει και αν έχει παράπονα να έρθει να μας βρει. Εδώ είστε πάντως. Εδώ είμαστε, ναι. Μέχρι την 31η Δεκέμβρη. Και μετά φαντάζομαι. Και μετά βεβαίως, ναι, βέβαια. Μέχρι τότε ως Άι Βασίλης, μετά ως Ηλίας Τσολακίδης. Συνεχώς ως Ηλίας Τσολακίδης. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές γιορτές, καλή επιτυχία σε όλα. Καλές γιορτές σε όλους. Καλά Χριστούγεννα και καλό. Και ό,τι χρειαστείτε, εμείς εδώ είμαστε. Έτσι. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Από την Κατερίνη και από το χριστουγεννιάτικο χωριό του κόσμου για την διαδικτυακή τηλεόραση Σπορέας.tv και το Kappa News Blogspot, Πέτρος Σταθακόπουλος.